Αν δεν σκάσω ίντα απόψε δεν θα κλείσω μάτι. Γι' αυτό μην περιμένεις να έρθω για ταινία. Και μην αρχίσεις πάλι την ίδια ιστορία. Δεν παίζω hardcore βλάκα κι αν χάσω τον πούλο. Μένω μόνο με ό,τι έχω μέσα στο μπαούλο. Σου έχω πει με busy πλέον έχω ευθύνες. Έχω ένα χωριό με villagers και 2 χήνες να φροντίσω. Και ένα νέο σπίτι για να χτίσω. Μπήκα μόλις στο νεό το νους να προσκυνήσω. Αυτό το μήνα πάντως δεν θα βγω από το σπίτι. Ούτε σε πρόβα καπαχή δεν πρόκειται να σκάσω μύτη. Είμαι εκτός δεν είμαι εδώ μην ενοχλείτε. Κι όσοι άπασαν μας ψάχνετε ελάτε να μας βρείτε.